ώστε να αλλάξει αυτό το κλίμα. Τι άλλαξε οι διακοπές, τι κάνατε παραπάνω δηλαδή και άλλαξε και το κλίμα και ήρθαν μετά και οι συνεχόμενες νίκες. Τίποτα διαφορετικό δεν κάναμε. Σωστά. Τίποτα. Το ίδιο τι κάναμε όλη τη χρονιά, κάναμε και τότε. Ξακολουθούσε να υπάρχει ένα καλό κλίμα, παρά το ότι δεν ήταν τα αποτελέσματα ακριβώς όπως τα θεωρητικά τα περίμενες. Που επί της ουσίας ήταν στην αρχή όμως. Κάναμε ένα πολύ καλό ξεκίνημα. Τα τρία πρώτα παιχνίδια. Εντάξει, μετά βρήκε η ομάδα το. Ήταν και νέα ομάδα έτσι αλλιώς, οπότε. Ήταν 6 σερί νίκες και κάποιες εκ των οποίων τους αντιπάλους ήταν από πάνω σας, δηλαδή με Λύσια, Άγια Ανάργυρη κτλ. Αυτό σας έκανε να πιστέψετε ότι υπάρχουν περιθώρια, ότι υπάρχουν προοπτικές μάλλον για άνοδο. Αυτό δεν το πιστεύω. Από την αρχή, δηλαδή από τις πρώτες δύο-τρεις αγωνιστικές που είδαμε λίγο την. Εντάξει, γιατί ήταν αρκετές τις προσθήκες. Είδαμε δηλαδή ότι έχουμε τις δυνατότητες. Εντάξει, καλοί παίκτες υπήρχαν και έχει μία στην ομάδα όπως αποδείχθηκε αργότερα υπήρχε. Μην ξεχάσουμε τον κόσμο. Τον κόσμο που το έλεγα. Να πούμε ότι υπήρξε μια σημαντική κρίσιμη που λειτουργήσε υπέρ της ομάδας απουσία εκείνες τις πρώτες αγωνιστικές του 2012. Ναι, ο Χρήστος. Έχω τιμωρηθεί με λίγες αυτό το πράγμα να έδωσε μια ομάδα. Ίσως Αφιάζει την τιμωρία, μπορεί να τους πείτε. Και μέχρι την Παρασκευή είχαμε ένα καλό πρώτο γύρο, αλλά με ο δεύτερος γύρος ήταν καλύτερος για μας. Ωραία, και πάμε στο τελευταίο μάτσο που κρίνεται και η πρώτη θέση. Ίσως να το θυμάστε καλά το τι έγινε. Παίζουμε με Παλατιανή και θέλουμε την νίκη αλλά και την ήττα από τα Μελίσια. Θέλει να πει κάποιος το τι έγινε σε εκείνη την αγωνιστική. Αλλά καταρχάς το πρώτο πράγμα είναι ότι δεν πίστευε κανένας ότι θα χάσουμε ένα από το κρατούμενο. Δηλαδή όταν μας λέγανε μετά το τέλος του μάτου, ας πούμε ότι. Χάνανε και 20, ας πούμε. Δεύτερο πράγμα που έχει σοβαρή ευθύνη του Νικητόπουλου γι' αυτό είναι ότι δεν είχε άνθρωπο στο Ραγομακεδόν για να μας πληρώνει για το σκορ. Και το μάθαμε στο τέλος. Και στο μάθαμε στο τέλος και είχαμε για 3 δεκάλεπτα και κάτι είχαμε την. Όχι, ήμασταν καλοί για 3 δεκάλεπτα και στο τέλος ήταν καλή. Τα παιδιά ήταν καλά. Τα συναισθήματα στο τέλος όταν μάθατε τι είχε γίνει. Εντάξει, απογοήτευση στην ουσία ήταν. Εντάξει, απογοητευτήκαμε γιατί μπορούσαμε να έχουμε πρώτη και να είχαμε τελειώσει τον Απρίλιο. Εντάξει, πιστεύουμε στις δυνατότητές μας και ελπίζαμε μετά ότι όπως τελικά αποδείχθηκε ανεβήκαμε σχετικά εύκολα. Και έρχονται τα play-off με Κουβάονες και Αγίρους μετά, οι Ανάργυροι. Τι περιμένατε από κάθε παιχνίδι, πώς το είδατε το κάθε παιχνίδι, μέχρι να φτάσουμε στο τελικό ουσιαστικά με τους Αγίρους. Ο Κουβάονες ήταν πολύ ιδιαίτερο όλη η ιστορία όλη της χρονιάς με τους Κουβάονες. Δηλαδή ξεκίνησε από την πρώτη αγωνιστική μια πάρα πολύ τραγική ήττα, όπως έγινε. Τραγική, δηλαδή τραγική πρώτο παιχνίδι στην τραγωδία. Μετά δεύτερο γύρο τους κερδίσαμε. Πάλι όμως χωρίς. Με πολύ κακό μπάσκετ. Πάλι αντιπαθητικά δηλαδή, πώς το λένε. Οπότε θα γινόταν πάλι αντιπαθητικό θα γινόταν και το επόμενο παιχνίδι. Πάρα ήταν πολύ καλή. Δεν έγινε καν παιχνίδι γιατί πάνω που ξεκίνησε να παίζει μπάσκετ. Έπαιζε ξύλο. Και στο τελικό με τους Αγίους. Στο τελικό είμαστε πλέον πολύ εκφρασμένοι. Φάνηκε από την αρχή ότι θα λέμε πολύ το παιχνίδι. Έδωσε τρομερή έτσι ο Νάσος που μπήκε μέσα σε κάποια φάση. Ήταν κλειδί έκανε καλύτερο. Και βέβαια αυτή η υπόσχεση μας έδωσε ο πρόεδρος της Εθνικής Ολιάς. Ήταν ένα έξοδο μετά σοβαρό. Μετά την νίκη την Άνω. Εντάξει, γεύμα το οποίο το υλοποίησε. Και αυτό πρέπει να το αναγνωρίσουμε. Ωραία, και πάμε να ρωτήσω το πιο παλιό της παρέας εδώ στο Προμηθέα. Γενικά πιο παλιό. Όχι γενικά ο πιο παλιός. Ότι για πρώτη φορά αυτή η ομάδα ανεβαίνει στην ΑΕΣΚΑ. Έτσι, πώς το είδες εσύ να το εκλαμβάνονται οι νεαρότεροι σε ηλικία συμπαίκτες σου, αλλά και πώς και όλη η ομάδα στο σύνολό της. Εντάξει, τώρα δεν είναι νεαρότεροι. Γενικά για μένα για σένα είναι προφανές. Και για τον Άσο που μου πριν, και για να παρακολουθεί αυτή την πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση. Ναι, ανοιχτό το στόμα. Είναι μεγάλη υπόθεση το ότι ένα σωματείο το οποίο είναι λίγα χρόνια, λειτουργεί λίγα χρόνια, έφτασε να. Και μάλιστα την ίδια χρονιά η πρώτη φορά έβασε την ίδια. Καλά, δεν θα σχολιάσω. Δεν μ' πολύ, αλλά λέω για το σωματείο. Αυτό είναι ένα το κρατούμενο. Τώρα από εκεί και πέρα το πόσο έχει επιδράσει στο γενικότερο κλίμα του πιτσιρικάδες κτλ. Είναι ερώτημα. Δεν ξέρω αν μπορεί να έχει χρησιμοποιηθεί σοβαρά αυτό το πράγμα.
Τώρα θα μου πεις τώρα μόνο γίνεται ένα σωματείο μόνο του σε όλη την Αθήνα όταν τώρα τρέχει το μπάσκετ είναι τα χάλια που είναι τώρα από μόνο του να δώσει κάποια αποβεβαίωση, όχι. Αλλά τέλος πάντων αν κάτι μπορεί να βοηθήσει είναι αυτό. Να παίξουν τέτοια διάβαλα αγώνα με μαθήματα. Ναι, και οι φιλοδοξίες έχουν και τα παιδιά που παίζουν. Αλλά από εκεί πέρα το πώς αυτό το πράγμα το παίρνουν υπόψη τους οι νεαρότεροι είναι πολύ σχετικό. Και εξαρτάται πάρα πολύ από τον καθένα. Μάλιστα. Και πάμε στη φετινή τελευταία ερώτηση. Πάμε στην ΑΕΣΚΑ λοιπόν. Πάμε στη φετινή σεζόν από το... Τι εδώ κάτσε και εσύ την παρέα μας. Αφού λοιπόν, τελειώνουμε τέλος πάντων ότι υπάρχουν πολλοί που λένε ότι οι στόχοι που τέθηκαν στην αρχή της σεζόν ουσιαστικά φαίνεται να υλοποιούνται ή να υλοποιήθηκαν από την αλλαγή που έγινε στην ομάδα μετά τον αγώνα με τον Μαρκόπουλο. Εκεί όπου ήρθε μια δύσκολη εκτός έδρας νίκη και μάλλον αυτή η νίκη έδωσε και όθηση για να έρθουν και άλλες στη συνέχεια νίκες. Κώστα, θέλετε να μας πεις τι έγινε σε αυτό το παιχνίδι? Τι έγινε, ήμασταν πολύ κακοί και καταφέραμε και κερδίσαμε. Αυτό είναι... Με ένα σούσμα στα δουλάκια στα τελευταία δευτερόλεπτα. Θα μπορούσε να είναι οποιοδήποτε μετά στον κόσμο και εγώ του υποκλήθηκε. Το αφιέρωσε στο θα μπορούσε να είναι κάτι οτιδήποτε άλλο όμως αυτό. Δεν είναι έτσι και ήμουν εγώ. Αλλά ευτυχώς έτυχε να είναι ο κατάλληλος άνθρωπος στην κατάλληλη. Αν ήταν κάποιος ένα όνομα, μια ιστορία. Τίποτα, εντάξει, απλά υπήρχαν κάποια παιχνίδια που χάσαμε μέσα στην πορεία μέχρι τώρα, που χάσαμε, που ίσως έπρεπε να τα έχουμε κερδίσει. Σε κάποια παιχνίδια που ήμασταν πολύ κακοί χωρίς λόγο. Ουσιαστικά που ήμασταν ανέτοιμοι ή φοβισμένοι, ίσως μπήκαμε σε κάποια παιχνίδια που το γράφο ήταν το... Εντάξει, αυτό μπορούσαμε να κερδίσει. Και το σπορτ εδώ. Το σπορτ γενικά, το αντίφαση είναι ότι είναι ένα πολύ καλό παιχνίδι μας, από τα καλύτερα φετινά μας παιχνίδια, αλλά παρόλα αυτά, παρόλα ήταν από τα καλύτερα μας παιχνίδια, ένα κακό τελευταίο διάστημα παιχνιδιού, σε μια πολύ καλή νίκη δηλαδή. Ωραία. Και αν σας ζητήσω από τον Καθάκη χωρίς να μου πει τους στόχους αυτής της ομάδας για φέτος, για τη χρονιά που έρχεται δηλαδή, για το 2013. Νομίζω προφάσμα και κύπελλο και ευρωπαϊκό. Θα συμφωνήσω και εγώ. Ευχαριστώ.